με τριετίες και μετά να πάμε σε μια εκπληκτική κυρία. Ε, Λίλη, για αυτό το κυρία. Θέμα, την κυρία Τσαλαχώρη, που η κυρία Τσαλαχώρη. Και θέσουμε και το θέμα αυτό καλημέρα που έλεγα πριν σχετικά με τα... Καλημέρα σας, κύριε Παπαγιάννη. Μια γλυκιά καλημέρα σε όλη την Ελλάδα. Έχετε απόλυτο δίκιο, θα μου κοιτάτε μόνο από την άλλη πλευρά. Μπράβο. Εδώ. Είναι... Μπράβο, εκεί. Έτσι, μπράβο. Να ξέρετε ότι είναι χαρά μας και τιμή μας που σήμερα σας έχουμε κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ο Γιάννης ο Παπαγιάννης μου έχει πει τα καλύτερα για σας. Μαθαίνω ότι... Αμαία, Γιώργο, η κυρία Τσαλαχούρη. Μάχημη δικηγόρος που πάει με το καροτσάκι της και δίνει μάχη στα δικαστήρια. Είναι... Και είναι, να σας πω τώρα για να το ξέρετε, η αρχιτεκτόνισσα του προσωπικού βοηθού. Α, ο οποίος εφαρμόζεται μπράβο. Εδώ και περίπου μία εβδομάδα. Που πέτυχε το σύστημα αυτό. Κυρία Τσαλαχούρη, είναι τιμή μας που σήμερα σας έχουμε μαζί μας. Έμαθα για την Αλφα Αθηνών και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ναι. Για σας. Και για μας ιδιαίτερα. Μάλιστα. Και ο προσωπικός βοηθός είναι προσωπική σας επιτυχία. Μπράβο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Αυτιά. Ο προσωπικός βοηθός είναι ήδη θεσμός. Ναι. Λειτουργεί πλέον. Ναι. Το κράτος πληρώνει τον επαγγελματία που βοηθάει το άτομο με αναπηρία να βγαίνει από το σπίτι, να εργάζεται, να έχει κοινωνική ζωή, πολιτική ζωή, οτιδήποτε. Και σας ευχαριστώ που αναφέρατε ότι θα είμαι υποψήφια στην Αλφα Αθήνας με τη Νέα Δημοκρατία. Είναι... Γιώργο, είναι προσωπική επιλογή του κ. Μητσοτάκη, κυρία Τσαλαχούρη. Μπράβο. Ξέρεις, μπράβο. Είναι αναπληρώτρια γραμματέας αμαία στη Νέα Δημοκρατία. Της γραμματείας αμαία. Πέστε μου, τι άλλο πρέπει να πούμε. Εδώ είναι δύο εκλεκτές κυρίες. Η κυρία Βρύνια και η κυρία Αναστασίου. Η κυρία Αναστασίου από το ΠΑΣΟΚ, υπόλοιπο Ανατολική Αττική. Ανατολική. Και η κυρία Βρύνια στο βόρειο τομέα. Κυρία Τσαλαχούρη, τι άλλο πρέπει να πούμε για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν πρόσθετη βοήθεια. Αυτός ο προσωπικός βοηθός με αίτηση στο Υπουργείο καθίσταται ενεργός. Όχι. Έχει ανοίξει πλατφόρμα. Α, μάλιστα. Και... και... γίνεται ηλεκτρονικά η συμπλήρωση των στοιχείων, ναι. Και στη συνέχεια εγκρίνεται προσωπικός βοηθός για τον κάθε, για το κάθε άτομο με αναπηρία. Ποιος τον πληρώνει τον προσωπικό βοηθό? Το κράτος. Πώς θα τον πληρώνει? Μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης, κυρία Αυτιά. Μάλιστα. Για πόσες... είναι σπουδαία επιτυχία. Για πόσες ώρες είναι κοντά στον άνθρωπο, ναι, που έχει ανάγκη ο προσωπικός σε βοηθός? Σε άλλους ανθρώπους εγκρίνεται για 8 ώρες, ναι. Και σε άλλους για κατοίκον συνοίκηση, δηλαδή για 24 ώρες. Α, δηλαδή αν κάποιος έχει ανάγκες πολλές και χρειάζεται έναν άνθρωπο μέσα στο σπίτι να τον εξυπηρετεί. Βεβαίως. Μένει μέσα λοιπόν, έτσι. Βεβαίως. Είστε σπουδαία. Να το πω, πετύχατε... κυρία Αυτιά, ναι, ότι ο προσωπικός βοηθός δεν είναι γιατρός ή νοσοκόμος. Αλλά... όχι. Είναι ένας άνθρωπος, ένας επαγγελματίας που αφού λάβει μία εκπαίδευση, ναι, που κάνει το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, μάλιστα, μπορεί να βοηθάει το άτομο στις κοινωνικές του υποχρεώσεις. Αυτή τη στιγμή μας... πόσα μας χρήματα παίρνει το μήνα ο προσωπικός βοηθός? Κάνα 800. Εάν είναι για 8 ώρο, είναι γύρω στα 800 ευρώ και αν είναι... κατοίκον συνοίκηση είναι 1.200 ευρώ. 1.200 ευρώ. Μάλιστα. Ερώτημα. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή μας βλέπουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Πολλοί και εμένα δικοί μου γνωστοί που χρειάζονται, που κλπ. Και δεν μπορείς να βρεις κιόλας εύκολα. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει. Ποια είναι μια η διαδικασία? Να μπορείς να βρεις τους ανθρώπους. Καταθέτω αίτηση στο Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων και μου βρίσκει το Υπουργείο πρόσωπο προσωπικό. Ακούστε, βοηθό, ή τον βρίσκω εγώ και τον προτείνω? Έχουμε ανοίξει ένα μητρό προσωπικών βοηθών. Μάλιστα. Από όλους τους χιλιάδες ανθρώπους στη χώρα μας. Μάλιστα. Οι οποίοι θέλουν να εργαστούν ως προσωπικοί βοηθοί. Μάλιστα. Μάλιστα. Μέσα από αυτό το μητρό, ναι, μπορεί να βρει ο ενδιαφερόμενος έναν προσωπικό βοηθό. Μάλιστα. Είναι, ναι, πολύ σημαντικό. Είναι καταλαβαίνεις πολύ πόσοι άνθρωποι έχουν βρει δουλειά, έτσι, Γιώργο. Και αντιμετωπίζεται και η ανεργία. Ναι, κυρία Τσαλαχούρη. Λέω, είναι πολύ δίκαιη η διαδικασία. Και όπως είπε η κυρία η Σεβαστή, φυσικά και συμβάλλουμε στη μείωση της ανεργίας με αυτόν τον τρόπο. Και το πιο σημαντικό, είναι σημαντικό, ότι είναι κοντά σε ανθρώπους οι οποίοι χρειάζονται λίγο περισσότερη βοήθεια
από όλους τους υπόλοιπους. Κυρία Σαλαχούρη, θα σας πω το εξής. Πού ήσασταν τόσο καιρό και, και δεν και σας είχαμε ανακαλύψει, αλλά χάρη στο Γιάννη, σημαντικό. Τον Παπαγιάννη, σας βρήκαμε. Πού ήσασταν τόσο καιρό. Από σήμερα, από σήμερα είστε αρμόδια σε θέματα που αφορούν ανθρώπους που χρειάζονται μεγαλύτερη προστασία. Από σήμερα είμαστε μαζί. Με τιμάτε, κύριε Αυτιά. Εγώ είμαι έτοιμη να βοηθήσω. Ναι. Έχω τις γνώσεις, ναι, και έχω και την πείρα. Μπράβο. Διότι εγώ δεν καλούμαι να έρθω στη θέση ενός ανθρώπου με αναπηρία. Έχω η ίδια αναπηρία και ξέρω τις δυσκολίες. Όμως, μάχεστε γενναία, δίνετε μάχη στα δικαστήρια. Γιώργο, πέρασες την νομική. Περάσατε από νομική. 18 χρονών η σκλήρυνση κατά πλάκας. Μάλιστα. Χτύπησε την κυρία Τσαλαχούρη, πέρασε στην νομική Αθηνών αριστούχος και από τότε είναι καθυλωμένη σε αναπηρικό καροτσάκι. Λοιπόν, τα έχει δώσει όλα για αυτή, ναι, την προσπάθεια. Ναι, αλλά να πετάει, ξέρεις, στη ζωή, τη βλέπω. Δηλαδή είναι, τα ξέρει όλα, έτσι, μπαίνει μπρος. Καταλάβατε. Σας είμαι ιδιαίτερα ευγνώμων. Να είστε σας καλά. Εμείς, πάρα πολύ. Εμείς, κυρία Τσαλαχούρη, δεν θέλω όταν θα τελειώσουν οι εκλογές να σβήσουν τα φώτα πάνω από τους ανθρώπους, πάνω από τα αμαία. Να το ξέρετε αυτό. Και σας λέω, βέβαια, θα είναι τιμή μας να σας έχουμε συνεχώς στην εκπομπή. Όπως έχουμε τον Αλέξη τον Μητρόπουλο, όπως έχουμε τον Γιάννη τον Παπαγιάννη, όπως έχουμε τη Φωτεινή, όπως έχουμε την κυρία Νικολοπούλου, όπως θα έχουμε την κυρία Αναστασίου και πολλούς άλλους. Σας ευχαριστώ, τον Αμπελιώτη, κυρία Αυτιά. Ο αγώνας μας θα είναι διαρκής. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά, καλά, κυρία Τσαλαχούρη. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ. Η Παναγιά μαζί σας συνέχεια. 6:30 ακριβώς. 6:30 να είστε καλά. Με πόση ευπρέπεια, με πόση γλύκα. Με πόση ανθρώπους θέλουμε στην πολιτική, σε όλα, μπράβο, τα κόμματα. Μπράβο. Και ευχαριστώ τον Γιάννη τον Παπαγιάννη. Έχει κάνει τεράστιο αγώνα στη ζωή της. Ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι μια, πολλά, μια πολλά μηνύματα. Γυναίκα αυτή. Μια πολλά γυναίκα μηνύματα. Πολύ δυναμική, η οποία όμως στέλνει και μηνύματα.